Στον δημόσιο χώρο η αφέλεια σκοτώνει. Αν δείξεις αδυναμία θα σε καταπιούν. Αν μιλήσεις ειλικρινά, θα το μετανιώσεις. Θες να επιβιώσεις? Τότε μάθε τους 9 νόμους που ο Μακιαβέλη δεν θα σου συγχωρούσε να αγνοήσεις. Στον κόσμο των δημόσιων σχέσεων, της δουλειάς, της πολιτικής ή ακόμα και της καθημερινής κοινωνικής ζωής, δεν επιβιώνει ο πιο καλός, αλλά ο πιο έξυπνος. Σε αυτό το βίντεο θα ανακαλύψεις 9 πράγματα που ποτέ μα ποτέ δεν πρέπει να κάνεις δημόσια, εκτός αν θέλεις να καταστρέψεις τη φήμη σου, να γίνεις στόχος ή να χάσεις τη δύναμή σου, χωρίς καν να το καταλάβεις. Ο Μακιαβέλη δεν έγραφε για να είναι αρεστός, έγραφε για να προειδοποιήσει. Και αυτό το βίντεο δεν είναι για τους αφελείς. Είναι για όσους θέλουν να δουν τον κόσμο όπως πραγματικά είναι ένα πεδίο μάχης. Θα μάθεις γιατί η αλήθεια μπορεί να σε κάψει, γιατί η επίδειξη δύναμης μπορεί να σε θάψει και γιατί οι πιο επικίνδυνοι αντίπαλοι είναι συχνά αυτοί που χαμογελούν περισσότερο. Αν νομίζεις πως η δημόσια εικόνα δεν είναι παιχνίδι εξουσίας, τότε καλύτερα να δεις αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος πριν σε δει κάποιος άλλος και παίξει εσένα. Ο πρώτος νόμος του Μακιαβέλη είναι: ποτέ μην αποκαλύπτεις τις πραγματικές σου προθέσεις. Ο πιο γρήγορος τρόπος για να χάσεις έδαφος στο παιχνίδι της εξουσίας είναι να μιλάς ανοιχτά για το τι θέλεις. Ο Μακιαβέλη το ήξερε αυτό καλά. Όταν αποκαλύπτεις τους στόχους σου, όταν δείχνεις τι πραγματικά σκέφτεσαι ή τι επιδιώκεις, τότε αυτομάτως δίνεις στους άλλους όπλα να σε σταματήσουν, να σε προδώσουν ή να σε χειραγωγήσουν. Οι άνθρωποι δεν είναι ουδέτεροι παρατηρητές. Είναι ανταγωνιστές, συμφεροντολόγοι ή απλώς περίεργοι. Και πολλές φορές αυτοί που φαίνονται ότι σε στηρίζουν, στην πραγματικότητα καταστρώνουν το πώς θα σε προλάβουν. Οι προθέσεις σου πρέπει να είναι τυλιγμένες μέσα σε αδιαφορία, ηρεμία ή ακόμα και παραπλάνηση. Μάθε να δείχνεις κάτι άλλο από αυτό που κυνηγάς. Ο έξυπνος ηγέτης δίνει ένα πρόσωπο ήπιο, μετριοπαθές, σχεδόν αθώο. Μέσα του όμως κρύβει σχέδιο, στρατηγική και κατεύθυνση. Όποιος σε καταλαβαίνει σε προβλέπει και όποιος σε προβλέπει σε μπλοκάρει. Αν τους πεις ότι θέλεις προαγωγή θα σε προσπεράσουν. Αν τους πεις ότι θες εξουσία θα σε υπονομεύσουν. Αν τους δείξεις φιλοδοξία θα τη βαφτίσουν αλαζονία. Στη δημόσια σφαίρα δεν κερδίζει ο ειλικρινής αλλά ο ενιγματικός. Αυτός που κρατάει τους άλλους σε απορία, αυτός που μιλάει λίγο και εννοεί ακόμα λιγότερα. Όπως στο σκάκι, δεν φανερώνεις ποτέ το επόμενο σου βήμα, έτσι και στη ζωή δεν φανερώνεις ποτέ το πραγματικό σου σχέδιο. Στα λόγια δίνεις καπνό, στις πράξεις φέρνεις φωτιά. Ο δεύτερος νόμος του Μακιαβέλη είναι ποτέ μην παραπονιέσαι δημόσια. Το παράπονο είναι μια μορφή αυτοχειρίας. Όταν παραπονιέσαι μπροστά σε άλλους, δεν τραβάς τη συμπόνια τους, τραβάς την περιφρόνησή τους. Ο κόσμος σπάνια σέβεται τον άνθρωπο που γκρινιάζει, γιατί το παράπονο μυρίζει αδυναμία. Ο Μακιαβέλη ήξερε πως στον δημόσιο στίβο όποιος δείχνει ότι πονάει, δείχνει και πού να τον χτυπήσουν. Το κοινό δεν αγαπά το θύμα, αγαπά τον νικητή ακόμα κι αν είναι σκληρός, ακόμα κι αν είναι αδίστακτος. Αν δείξεις ότι έχεις παράπονο από τη ζωή, από τους άλλους, από το σύστημα, τότε χάνεις το πιο πολύτιμο όπλο σου, την εικόνα του ανθρώπου που ελέγχει. Στη δουλειά, στην πολιτική, ακόμα και στις φιλίες, όταν μιλάς για το πόσο σε έχουν αδικήσει σπάνια κάποιος, θα προσφερθεί να σε βοηθήσει. Το πιο πιθανό είναι να καταγράψει μέσα του ότι δεν αντέχεις την πίεση και να σε προσπεράσει. Ο κόσμος ακούει το παράπονό σου, αλλά δεν το ξεχνά, για καλό το κρατά σαν στοιχείο ότι ίσως δεν είσαι τόσο ικανός όσο δείχνεις. Ο ηγέτης δεν παραπονιέται ακόμα και όταν όλα πονάνε, ακόμα και όταν όλα πάνε στραβά. Ο ηγέτης χαμογελά και κάνει το επόμενο του βήμα αθόρυβα. Αν θέλεις να γκρινιάξεις, κάν' το στον καθρέφτη, όχι στο κοινό. Η σιωπή σου γεννά σεβασμό. Το παράπονό σου γεννά αμφιβολία. Όποιος επιβιώνει δεν είναι αυτός που φωνάζει, αλλά αυτός που δεν επιτρέπει ποτέ στον κόσμο να καταλάβει ότι πονά. Ο τρίτος νόμος του Μακιαβέλη είναι ποτέ μη δείχνεις ότι φοβάσαι. Ο φόβος είναι φυσιολογικός, αλλά η δημόσια έκφρασή του είναι επικίνδυνη. Όταν δείχνεις ότι φοβάσαι, δεν σε προστατεύουν, σε πλησιάζουν οι λύκοι. Ο Μακιαβέλη ήξερε πως ο φόβος στον κόσμο της εξουσίας μυρίζει αίμα. Είναι σαν να ρίχνεις κόκκινο πανί σε ταύρους που ήδη σε παρατηρούν. Στις επιχειρήσεις, στην πολιτική, στις ανθρώπινες σχέσεις, η αυτοπεποίθηση είναι το νόμισμα της επιρροής. Όταν αυτή σπάει, οι άλλοι το καταλαβαίνουν και σε αξιολογούν χαμηλότερα.
Ο φόβος δηλώνει ότι δεν έχεις έλεγχο, δηλώνει ότι ίσως δεν είσαι κατάλληλος για να ηγηθείς, για να πάρεις αποφάσεις, για να στηριχθεί κάποιος πάνω σου. Μπορεί να φοβάσαι και μέσα σου να καίγεσαι, αλλά προς τα έξω πρέπει να δείχνεις πυγμή. Όχι υπερβολική, όχι αλαζονική, αλλά σταθερή. Το βλέμμα σου, ο τόνος της φωνής σου, οι κινήσεις σου, όλα πρέπει να φωνάζουν ένα πράγμα: είμαι παρόν και δεν θα λυγίσω. Ο Μακιαβέλη θα σου έλεγε ότι πολλές φορές η δύναμη είναι απλώς θέμα εντύπωσης. Δεν χρειάζεται να είσαι πανίσχυρος, χρειάζεται να δείχνεις ότι δεν σπάς. Η ανασφάλεια είναι ανθρώπινη, αλλά η εικόνα αδυναμίας είναι πολιτικά καταστροφική. Όποιος φοβάται, ας το κρατήσει για τον εαυτό του και ας ντυθεί με τη σιωπή και την ψευδαίσθηση της σταθερότητας. Στο τέλος δεν κερδίζει πάντα ο πιο δυνατός, αλλά σίγουρα δεν κερδίζει ποτέ αυτός που έδειξε φόβο μπροστά στο πλήθος. Ο τέταρτος νόμος του Μακιαβέλη είναι ποτέ μην επισκιάζεις τον ανώτερό σου. Ο κόσμος δεν λειτουργεί δίκαια και οι άνθρωποι δεν ανταμείβουν πάντα την αριστεία. Ο Μακιαβέλη ήξερε πως όταν ξεχωρίζεις υπερβολικά, όταν λάμπεις περισσότερο από εκείνον που βρίσκεται πιο πάνω από εσένα, δεν θα σε θαυμάσει, θα σε φοβηθεί. Και όταν κάποιος σε φοβάται, κινείται για να σε μειώσει. Οι ανώτεροι σου είτε είναι προϊστάμενοι, είτε είναι πιο έμπειροι, είτε είναι πιο κοινωνικά αποδεκτοί, δεν θέλουν δίπλα τους κάποιον που κάνει τον ρόλο τους να φαίνεται μικρός. Θέλουν συμμάχους, όχι ανταγωνιστές. Το να δείχνεις ικανός είναι καλό, το να δείχνεις πιο ικανός από εκείνους που έχουν εξουσία πάνω σου είναι επικίνδυνο. Ο Μακιαβέλη θα σου έλεγε: γίνε απαραίτητος, αλλά όχι απειλητικός, βόηθα τον ανώτερό σου να ανεβεί, ώστε να ανέβεις μαζί του. Κράτα τα πιο λαμπερά σου χαρτιά κρυμμένα, μέχρι να έρθει η στιγμή να τα παίξεις, χωρίς να τα στρέφεις ενάντια σε αυτόν που σε κρατάει σε θέση επιρροής. Στη δημόσια σφαίρα το να είσαι καλύτερος δεν είναι αρκετό, πρέπει να είσαι στρατηγικά ταπεινός. Ο έξυπνος δεν δείχνει πάντα όλη του τη δύναμη, την κρύβει πίσω από υπηρετικότητα, από ευγένεια και από ελεγχόμενη σιωπή. Γιατί εκείνος που δεν φοβάται να φανεί δεύτερος, θα έχει την υπομονή να γίνει πρώτος όταν έρθει η ώρα. Ο πέμπτος νόμος του Μακιαβέλη είναι ποτέ μην δείχνεις ότι εξαρτάσαι συναισθηματικά από την αποδοχή των άλλων. Στον δημόσιο στίβο, ο άνθρωπος που διψά να τον αγαπήσουν είναι εύκολα ελεγχόμενος. Ο Μακιαβέλη ήξερε πως όποιος εξαρτάται από τη γνώμη των άλλων, χάνει τη δύναμή του. Όταν χρειάζεσαι επιβεβαίωση για να νιώσεις αξία, όταν μετράς κάθε σου βήμα με βάση το αν θα σου πουν μπράβο, τότε δεν λειτουργείς ελεύθερα, λειτουργείς σαν δούλος. Οι άνθρωποι μυρίζονται αυτή την ανάγκη και είτε την εκμεταλλεύονται, είτε σε απορρίπτουν ως αδύναμο. Κάποιοι θα σε επενούν για να σε κρατούν ήρεμο, άλλοι θα σε απορρίπτουν επίτηδες για να σε ταρακουνήσουν. Αν τους δείξεις ότι σε επηρεάζει, τότε τους δίνεις τον έλεγχο του μυαλού σου. Η αποδοχή είναι ευχάριστη, αλλά ποτέ δεν πρέπει να γίνει προϋπόθεση για να είσαι δυνατός. Ο ηγέτης, ο παίκτης, ο στρατηγός δεν περιμένει το χειροκρότημα για να δράσει. Ξέρει ποιος είναι, ξέρει τι θέλει και λειτουργεί με βάση τον σκοπό, όχι με βάση τη συμπάθεια. Ο Μακιαβέλη θα σου έλεγε να αφήσεις τους άλλους να σε εγκρίνουν αν θέλουν, αλλά να μην το χρειάζεσαι. Δείξε ανεξαρτησία, δείξε εσωτερική δύναμη, δείξε ότι δεν σε επηρεάζει ούτε η αποδοχή, ούτε η απόρριψη. Όταν ο κόσμος δει ότι δεν μπορεί να σε ελέγξει με χειροκρότημα, θα αρχίσει να σε σέβεται. Και ο σεβασμός είναι πολύ πιο ισχυρός από την αγάπη. Ο έκτος νόμος του Μακιαβέλη είναι ποτέ μην δείχνεις ότι δεν μπορείς να ελέγξεις τα συναισθήματά σου. Ο δημόσιος χώρος δεν είναι εξομολόγηση, είναι θέατρο. Και στο θέατρο εκείνος που ξεσπά χωρίς έλεγχο γίνεται γελίος, όχι αυθεντικός. Ο Μακιαβέλη το έβλεπε καθαρά: όποιος αφήνει τα συναισθήματά του να ξεχυλήσουν μπροστά στους άλλους χάνει το προνόμιο του φόβου που προκαλεί, χάνει τον έλεγχο της εικόνας του και τελικά χάνει και το παιχνίδι. Θυμός, λύπη, ζήλια, πανικός, όλα αυτά είναι ανθρώπινα, αλλά δεν έχουν θέση στη σκηνή της ισχύος. Όταν χάνεις την ψυχραιμία σου, στέλνεις το μήνυμα ότι είσαι ευάλωτος. Και όταν είσαι ευάλωτος, οι αντίπαλοι σου σε χτυπούν με ακρίβεια εκεί που πονάς. Ο έξυπνος άνθρωπος δεν δείχνει πότε είναι θυμωμένος και πότε όχι, δεν αφήνει τον άλλον να ξέρει αν πληγώθηκε ή όχι, δεν επιτρέπει στον εαυτό του να δίνει αυτό το πλεονέκτημα στους γύρω του. Ο ψυχρός δεν είναι απάνθρωπος, είναι στρατηγικός. Κρύβει την καταιγίδα πίσω από ησυχία, όχι γιατί δεν νιώθει, αλλά γιατί ελέγχει. Ο Μακιαβέλη θα σου έλεγε: κράτα τα δάκρυά σου για τον εαυτό σου, κράτα την οργή σου για την απόφασή σου και κράτα το πρόσωπό σου ακίνητο.
Η δύναμη δεν είναι να μην νιώθεις, αλλά να μην επιτρέπεις σε κανέναν να δει πότε νιώθεις. Όποιος κυβερνά τα συναισθήματά του, κυβερνά το πεδίο γύρω του. Και στο τέλος, δεν κερδίζει ο πιο έντονος, αλλά ο πιο ψύχρεμος. Ο 7ος νόμος του Μακιαβέλη είναι ποτέ μην λες περισσότερα από όσα πρέπει. Η γλώσσα είναι όπλο, αλλά και παγίδα. Ο Μακιαβέλη ήξερε πως όποιος μιλάει πολύ δείχνει τα χαρτιά του και όποιος δείχνει τα χαρτιά του δεν κρατά κανένα ένιγμα, καμία δύναμη. Στον δημόσιο χώρο, όσα περισσότερα αποκαλύπτεις, τόσο πιο αδύναμος γίνεσαι. Οι άνθρωποι ακούνε και θυμούνται, ειδικά όταν λες πράγματα που δεν έπρεπε. Κάθε περιττή λέξη μπορεί να γίνει σφαίρα που θα επιστρέψει σε σένα. Όταν μιλάς λιγότερο, οι άλλοι γεμίζουν τα κενά με σεβασμό ή φόβο. Όταν μιλάς πολύ, γεμίζουν με συμπεράσματα και κρίσεις. Η σιωπή είναι δύναμη γιατί δημιουργεί μυστήριο και αποτρέπει επιθέσεις. Δεν δίνει στους άλλους σημεία να σε χτυπήσουν. Ο άνθρωπος που μιλά λίγο, αλλά ουσιαστικά φαίνεται σταθερός, φαίνεται επικίνδυνος, φαίνεται σίγουρος. Αντίθετα, όποιος προσπαθεί να εξηγεί τα πάντα, να λέει τι νιώθει, τι σκέφτεται, τι θέλει, μοιάζει σαν να ζητά άδεια και έγκριση. Ο Μακιαβέλη σου λέει: μίλα λιγότερο, σκέψου περισσότερο και να θυμάσαι πως η σιωπή δεν προδίδει ποτέ. Όσο λιγότερο μιλάς, τόσο λιγότερες πιθανότητες έχεις να κάνεις εχθρούς και λάθη. Ο ισχυρός δεν είναι αυτός που φωνάζει, είναι αυτός που ακούει και χτυπά μόνο όταν πρέπει. Ο 8ος νόμος του Μακιαβέλη είναι ποτέ μην δείχνεις ότι είσαι απόλυτα προβλέψιμος. Ο προβλέψιμος άνθρωπος είναι εύκολος στόχος. Όταν οι άλλοι ξέρουν τι θα πεις, τι θα κάνεις και πώς θα αντιδράσεις, τότε σε χειρίζονται όπως θέλουν. Ο Μακιαβέλη ήξερε ότι το μεγαλύτερο πλεονέκτημα στην εξουσία είναι η αβεβαιότητα που προκαλεί στους γύρω σου. Όταν δεν μπορούν να σε διαβάσουν, δεν μπορούν να σε σταματήσουν. Η στρατηγική βασίζεται στην έκπληξη και στην ασάφεια. Όποιος είναι πάντα προβλέψιμος, είναι πάντα ελεγχόμενος. Οι άνθρωποι τείνουν να επαναλαμβάνονται για να νιώθουν ασφαλείς, αλλά αυτό είναι το πρώτο βήμα για να χάσουν την ισχύ τους. Αντίθετα, όταν εναλλάσσεις τη στάση σου, όταν δεν σε πιάνουν από πουθενά, όταν λες λίγο διαφορετικά πράγματα, ανάλογα με το πλαίσιο, όταν δεν απαντάς πάντα με τον ίδιο τρόπο, τότε αρχίζουν να σε φοβούνται, να σε υπολογίζουν, να σε προσέχουν. Κράτα μέσα σου μια δόση απρόβλεπτου, όχι για να μπερδέψεις τους άλλους, αλλά για να τους αναγκάσεις να σου δώσουν χώρο. Ο απρόβλεπτος άνθρωπος δεν αντιμετωπίζεται εύκολα, γιατί δεν υπάρχει συνταγή για να τον περιορίσεις. Και όταν ο άλλος δεν ξέρει τι θα κάνεις, το μόνο που μπορεί να κάνει είναι να προσέχει. Και αυτό είναι δύναμη. Ο 9ος νόμος του Μακιαβέλη είναι: ποτέ μην εμπιστεύεσαι την καλοσύνη των άλλων. Να είσαι πάντα έτοιμος να υπερασπιστείς τον εαυτό σου. Σε έναν κόσμο όπου η εξουσία και το συμφέρον κυβερνούν τις σχέσεις, η καλοσύνη είναι συχνά μια μάσκα που κρύβει κρυφές προθέσεις και υπολογισμούς. Ο Μακιαβέλη δεν μας προτρέπει να γίνουμε καχύποπτοι χωρίς λόγο, αλλά να κατανοήσουμε ότι η ανθρώπινη φύση δεν είναι πάντα αγνή και ότι η εμπιστοσύνη πρέπει να κερδίζεται με προσοχή. Να είσαι πάντα σε επιφυλακή, να παρατηρείς προσεκτικά και να μην αφήνεις τον εαυτό σου εκτεθειμένο σε πιθανούς κινδύνους. Η αφελής εμπιστοσύνη μπορεί να γίνει το μεγαλύτερό σου λάθος, γιατί στον δημόσιο χώρο, όπως και στην πολιτική, η προδοσία και η εκμετάλλευση καραδοκούν εκεί που δεν το περιμένεις. Για να επιβιώσεις και να διατηρήσεις τον έλεγχο, πρέπει να είσαι πάντα προετοιμασμένος να υπερασπιστείς τον εαυτό σου με στρατηγική και ψυχραιμία. Η επαγρύπνηση, η σοφία και η προνοητικότητα είναι τα όπλα σου σε αυτήν την μάχη. Όχι μόνο για να προστατεύσεις τη θέση σου, αλλά και για να κερδίσεις σε ένα παιχνίδι που δεν συγχωρεί λάθη.